Μέχρι πριν από λίγα χρόνια υπήρχε μόνο ένας μισθοφορικός στρατός, η Λεγεώνα των Ξένων. Μαχητές από ολόκληρο τον κόσμο, τυχοδιώκτες οι περισσότεροι, κατατάσσονταν εκεί, εκπαιδεύονταν και στη συνέχεια ενοικιάζονταν σε κράτη για πολεμικές επιχειρήσεις. Με τα χρόνια οι μισθοφόροι, οι εταιρείες παροχής στρατιωτικών υπηρεσιών, αν προτιμάτε, άρχισαν να πληθαίνουν. Η πανίσχυρη ρωσική Βάγνερ, η οποία παίζει κομβικό ρόλο στον πόλεμο στην Ουκρανία, έφτασε κάποια στιγμή να απασχολεί χιλιάδες στρατιώτες και να τους ενοικιάζει σε κράτη, δικτάτορες, καθεστώτα και επιχειρήσεις για κάθε είδους πόλεμο. Μισθοφόροι πολεμούν και για λογαριασμό της Ουκρανίας, βεβαίως, ανάμεσά τους και Έλληνες. Πέρα από τη Βάγνερ, εκατοντάδες επιχειρήσεις παροχής ένοπλων μαχητών και φρουρών λειτουργούν και σήμερα. Σε πολλές από αυτές θα βρει κανείς Έλληνες πρώην στρατιωτικούς, κυρίως απόστρατους των ειδικών δυνάμεων, να εργάζονται εδώ και χρόνια. Έλληνες λοιπόν φρουρούν πετρελαϊκές εγκαταστάσεις στην Αφρική, Έλληνες φρουρούν στόχους στο Ιράκ και το Αφγανιστάν, Έλληνες συνοδεύουν ως ένοπλοι φρουροί εμπορικά πλοία σε ολόκληρο τον κόσμο. Η ένοπλη φρουρή των πλοίων είναι ένα επάγγελμα που δημιουργήθηκε πριν από περίπου 15 χρόνια, όταν οι Σομαλοί πειρατές άρχισαν να επιτίθενται στα πλοία τα οποία περνούσαν στα νυχτά της χώρας. Όταν η πειρατεία πήρε μεγάλες διαστάσεις, οι ισχυρές δυνάμεις του πλανήτη έβαλαν στο στόχαστρο τους Σομαλούς και τις βάρκες τους και σχεδόν τους εξολόθρευσαν. Τώρα όμως οι Σομαλοί επιστρέφουν και πάλι. Και επιστρέφουν γιατί οι ξένες ναυτικές δυνάμεις έφυγαν από την περιοχή τους με κατεύθυνση την Ερυθρά Θάλασσα, εκεί που οι αντάρτες Χούθι αυτή τη φορά βομβαρδίζουν το ένα πλοίο μετά το άλλο. Οι αντάρτες Χούθι συνεχίζουν, οι Σομαλοί επιστρέφουν και οι ένοπλοι φρουροί των πλοίων γίνονται και πάλι περισσότεροι. Σήμερα λοιπόν θα γνωρίσουμε Έλληνες που κάνουν ακριβώς αυτή τη δουλειά. Επιβιβάζονται σε πλοία στη μέση του ωκεανού, τα θωρακίζουν, εκπαιδεύουν το πλήρωμα στο πώς να αντιδράσει σε μια επίθεση και προστατεύουν το πλοίο μέχρι αυτό να περάσει από τα επικίνδυνα νερά. Ο Γιάννης και ο Δημήτρης κάνουν αυτή τη δουλειά ακριβώς εδώ και πολλά χρόνια. Έχουν δει και έχουν αντιμετωπίσει πολλά. Μιλούν λοιπόν σήμερα για τα ταξίδια, τις εμπειρίες αλλά και τους φόβους. Τους συναντήσαμε πάνω σε ένα πλοίο, ένα από αυτά που φρουρούν όταν περνάει από επικίνδυνα νερά. Έχουν μάθει πλέον να κινούνται καλά στους χώρους του, σαν να είναι και οι ίδιοι ναυτικοί. Την ημέρα που τους συναντήσαμε έπαιρναν μέρος σε μια εκπαίδευση από τις πολλές που κάνουν. Μας έδειξαν λοιπόν πώς κινούνται στην περίπτωση που εντοπιστεί βάρκα με πειρατές να πλησιάζει το πλοίο. Η σιρήνα του πλοίου χτυπάει και οι φρουροί, όπως θα δείτε, αναλαμβάνουν δράση. Η ομάδα πάνω έχουμε suspicious activity. Κούμποσατε και μυστήρα σου. Θέση μάχη. Στόχος στα 250 μέτρα. Απασφαλίσατε. Η επίσημη ιδιότητά τους είναι ένοπλοι φρουροί πλοίων. Δεν ενοχλούνται όμως αν τους πεις μισθοφόρους. Κάνουμε μια δουλειά, λένε, και παίρνουμε ένα μισθό. Τη μισθωτός λοιπόν, τη μισθοφόρος. Είμαστε PCASP. PCASP σημαίνει Private Armed Security Contractor. Φέρτε το στα ελληνικά, ας εννοηθούμε. Στην ουσία δεν θέλω να λέω, δεν μου αρέσει αυτή η λέξη, είμαστε μισθοφόροι. Εντάξει, τώρα η λέξη μισθοφόρος έχει μια κακή άβρα από πίσω της, αλλά στην ουσία μισθοφόρος είναι αυτός ο οποίος παίρνει ένα μισθό να κάνει κάτι. Δεν είναι μια κακή λέξη, δηλαδή θέλω να πω. Είμαστε μισθοφόροι στην ουσία. Στην προσωπική μας ζωή έξω, μισθοφόρος λέγεσαι από τη στιγμή που κάνεις μια δουλειά και παίρνεις χρήματα. Η δουλειά σου λοιπόν είναι να φυλάς
ένα πλοίο, να φρουρήσει ένα πλοίο. Ναι, τις αξίες. Τα πάντα από τη στιγμή που κατεβαίνει τη διόρυγα του Σουέζ, είτε ανεβαίνει από την Αφρική, είτε από την Σρι Λάνκα να ανεβαίνει, το προστατεύουμε. Εσύ πώς και ασχολήθηκες με αυτό το επάγγελμα? Είναι κάτι που το έχουν κάνει πολλοί φίλοι μου και από το στρατό και μου δόθηκε ευκαιρία μέσα από αυτούς να διαλέξω και εγώ το επάγγελμα αυτό και να δω αν μου το έργαζε ή όχι. Οπότε, Πότε ξεκίνησες δηλαδή, πρώτη εγώ φορά? ξεκίνησα Απρίλιο του 2018. Είχα ξεκινήσει ήδη τις πρώτες αποστολές. Στην αρχή ξεκινά σαν μέλος μέχρι να πάρεις την εμπειρία. Σύνολο πόσες αποστολές έχεις κάνει? Έχω μέχρι στιγμής πάνω από 150 καράβια που έχουν περάσει ασφαλείς. Μας γνωρίζουν οι εταιρείες, γιατί υπάρχει και συνήθως ζητάνε και ονομαστικά κάποιους επικεφαλής για να είναι πιο σίγουροι. Έχω τα τελευταία σχεδόν 6 χρόνια. Πώς ξεκίνησε όλο αυτό, πώς έμπλεξες με όλο αυτό? Από ένα φίλο είχε μπει το 2011, είχε ξεκινήσει και το 2014 μπήκα κι εγώ. Και έχεις κάνει πόσα ταξίδια συνολικά? Το λιγότερο από την τελευταία φορά που μέτρησα ήταν γύρω στα 200-220 τράνιζιτ, κάπου εκεί. Όλο αυτό το πράγμα τώρα καταλήγει σε εσένα να είσαι στο 12μηνο πόσους μήνες μακριά από την Ελλάδα? Στο 12μηνο έχει ταιριάξει και λείπω και όλο το 12μηνο. Για να γίνει κάποιος φρουρός πλοίων, δεν αρκεί να είναι καλός με τα όπλα. Πρέπει να έχει στρατιωτική εκπαίδευση και να γνωρίζει πώς να τα χρησιμοποιεί. Κυρίως όμως πρέπει να γνωρίζει πότε να τα χρησιμοποιεί. Προέρχεσαι από ειδικές δυνάμεις? Ναι, έχω υπηρετήσει ειδικές δυνάμεις και με αποστολή στην Κύπρο ένα χρόνο. Οπότε ήταν πιο εύκολο για μένα, γιατί τα πρώτα στάνταρ που ζητάνε για τη δουλειά αυτή είναι να έχεις εκπαίδευση από ειδικές δυνάμεις και κάποια άλλα πιστοποιητικά στη συνέχεια που θα εκδοθούν αφού πας και περάσεις από σχολές στο εξωτερικό οι οποίες συνεργάζονται εταιρείες και κοιτάνε ό,τι αφορά τη διαχείριση των όπλων, αν το έχεις δηλαδή γενικά. Τι εκπαίδευση είχες εσύ, Γιάννη, ήξερες από όπλα? Φυσικά, ναι. Στρατό. Το στρατό. Ναι, εντάξει. Κοιτάξτε να δείτε τώρα. Ανάλογα την εταιρεία που είσαι, έχεις και διαφορετικό οπλισμό. Στην πορεία εδώ τα μαθαίνεις. Δηλαδή έχεις τη βάση από το στρατό, γιατί είναι όλα βαρέα όπλα, αλλά μαθαίνεις εδώ πέρα, ανάλογα και με τον leader που θα ξεκινήσεις, ανάλογα και σε τι εταιρεία θα μπεις, τα μαθαίνεις στην πορεία. Τα όπλα σας λοιπόν τι όπλα είναι? Τώρα έχεις ένα αυτόματο. Στην εταιρεία μου δουλεύουμε 2 με 3 τύπους οπλισμού. Έχουμε τα Ζάσταβα, τα Mi-2010, έχουμε τα Ζάσταβα τα PAP, έχουμε κάποια Σάιγκα και Καλάσνικοφ ΑΚ τα Νορίνκο. Τι ανθρώπους ψάχνεις εσύ, αν θες να προσλάβεις κάποιον για αυτή τη δουλειά? Πρέπει να είναι. Τι χαρακτηριστικά θα αναζητήσεις? Πρέπει να είναι απλά ένας άνθρωπος που έχει περάσει από ειδικές δυνάμεις ή πρέπει να έχει και άλλα χαρακτηριστικά? Καταρχήν, είναι ζητούμενο οι άνθρωποι να είναι και ορμοί ώστε να μπορούν να λάβουν κάποιες κρίσιμες αποφάσεις, να έχουν και μία εκπαίδευση προκειμένου να μπορούν να ξέρουν το χειρισμό με ασφάλεια ενός όπλου. Και όχι μόνο αυτό βέβαια, έτσι, γιατί η διαχείριση μιας απειλής δεν σημαίνει ότι επειδή έχω ένα όπλο και ξέρω να πυροβολώ ότι θα κάνω και σωστή διαχείριση. Έτσι. Γι' αυτό λοιπόν εμείς κοιτάμε να έχουμε ανθρώπους οι οποίοι, όπως είπα, είναι σοβαροί, είναι εκπαιδευμένοι, πέρα από την όποια εκπαίδευση έχουν λάβει στο στρατό και την όποια καριέρα έχουν κάνει στο στρατό, τους εκπαιδεύουμε και εμείς μέσα από διάφορα courses τα οποία είτε εμείς διενεργούμε είτε περνάνε σε κάποια σχολεία συνεργατών έξω. Οπότε να φτάσουν σε ένα επίπεδο που να έχουν την όλη αντίληψη καταστάσεως και να παίρνουν σωστές αποφάσεις, γρήγορα και σωστά. Και τι ανθρώπους δεν θέλεις? Δεν θέλουμε. Τι δεν θέλουμε? Δεν θέλουμε πιστολέρος. Δεν θέλουμε τους Ράμπο, ακριβώς, οι οποίοι θεωρούν ότι θα βγουν πάνω σε ένα πλοίο και έχοντας ένα όπλο μπορούν να κάνουν τι θέλουν. Εντάξει, προφανώς, όπως είπα και προηγουμένως, δεν είμαστε εδώ πέρα ούτε για να σκοτώσουμε, ούτε να καταστρατηγήσουμε κανόνες είτε εθνικούς είτε παγκόσμιους. Έτσι. Είμαστε εδώ απλά για να προστατεύσουμε το πλοίο και το πλήρωμά του. Όταν επιβιβάζονται οι φρουροί σε ένα πλοίο, το πρώτο πράγμα που κάνουν είναι να το θωρακίσουν. Αντιλίες νερού, σειρματοπλέγματα και πολλά ακόμη, ώστε να δυσκολέψουν τους πειρατές. Στην οχύρωση του πλοίου δεν έχεις πολύ χρόνο να τα κάνεις αυτά. Δηλαδή, από τη στιγμή που ανεβαίνουμε εμείς πάνω σε ένα καράβι, πρέπει μέσα σε
12 ώρες το πολύ να έχουν τοποθετηθεί τα πάντα. Οπότε θα υπάρχουν κάποιες αστοχίες. Για πες τα πάντα τι είναι, τα σειρματοπλέγματα, άλλο. Αυτή την περίοδο είναι μόνο τα σειρματοπλέγματα και το νερό. Δεν προλαβαίνεις να βάλεις τίποτα άλλο πλέον. Η ασφάλεια ενός πλοίου εξαρτάται από την προετοιμασία αντιμετώπισης μιας απειλής. Από τα σειρματοπλέγματα που θα απλωθούν μέχρι τις αντλίες νερού βεβαίως που θα ρίχνουν στα σκάφη των πειρατών αν αυτά προσεγγίσουν. Στο βίντεο που βλέπετε τώρα, 5 ταχύπλοα πειρατών προσεγγίζουν από την πρίμνη το πλοίο. Οι αντλίες πετούν νερό και οι πειρατές πετούν πέτρες. Εκτός από τα σειρματοπλέγματα, σε άλλα πλοία τοποθετούν ειδικές μυτερές σιδερένιες κατασκευές σε όλο το μήκος για να εμποδίσουν έτσι την αναρρίχηση. Άνθρωποι του πληρώματος τοποθετούν το σειρματόπλαγμα γύρω από τη γέφυρα και τις σκάλες για να εμποδίσουν την κατάληψη του πλοίου. Αν οι πειρατές πλησιάσουν παρόλα αυτά, οι φρουροί πρέπει να δείξουν ότι είναι εκεί. Κυρίως ότι είναι οπλισμένοι. Θα δείξουν τα όπλα τους λοιπόν και μετά θα αρχίσουν τις προειδοποιητικές βολές. Είμαστε υποχρεωμένοι να εφαρμόσουμε πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Δεν είμαστε εδώ ούτε για να σκοτώσουμε ανθρώπους, έτσι, παρά μόνο για να αποτρέψουμε επιθέσεις. Η χρήση των όπλων γίνεται μόνο ξεκάθαρα και απόλυτο αυτό στην περίπτωση που υπάρχει ορατός κίνδυνος να χτυπηθεί το σκάφος και το πλήρωμά του. Οι κανόνες εμπλοκής ακολουθούνται ανάλογα με την συμπεριφορά του εκάστοτε στόχου. Άρα πώς ξεκινάμε, βολές στον αέρα στην ουσία? Όχι. Πρώτα πρέπει να μιλήσουμε με τον καπετάνιο, να πάρουμε κάποια σχετική άδεια. Βέβαια αυτά γίνονται πολύ γρήγορα, έτσι, γίνονται σε δευτερόλεπτα γιατί οι βάρκες αυτές πάνε πάρα πολύ γρήγορα, έχουν μεγάλη ταχύτητα. Λοιπόν, φωνάζουμε την ομάδα μας πάνω, η ομάδα ντύνεται, παίρνουμε θέσεις μάχης και από εκεί και πέρα ανάλογα με τη συμπεριφορά του στόχου κάνουμε και τα απαιτούμενα βήματα. Ο Γιάννης και ο Δημήτρης μας μιλούν για όλα όσα έχουν δει αυτά τα χρόνια στις πιο επικίνδυνες θάλασσες. Όλα όσα τους έχουν τύχει και έχουν κληθεί να αντιμετωπίσουν. Έχω περιστατικό το 2017. Στην ουσία ξεχάστηκαν οι κανόνες εμπλοκής. Γιατί είχαμε απειλή καταζωής εξ αρχής. Δηλαδή, ξεκινήσανε με RPG, μας ρίξανε RPG, ρουκέτα. Από τη στιγμή που δέχεσαι πυρά και βαρέως τύπου πυρά, δεν μπορείς να ακολουθήσεις τους κανόνες εμπλοκής. Αυτό είναι το χειρότερο που σου έχει τύχει, δηλαδή επίθεση με ρουκέτα? Ναι, πιστεύω ότι στον οποιοδήποτε από τα παιδιά μου ρωτήσεις, πιστεύω ότι είναι από τις χειρότερες επιθέσεις που έχει δεχτεί πλοίο. Τι συνέβη τότε, ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Το αποτέλεσμα ήταν ότι έγινε σωστά η δουλειά και ότι δεν χτύπησε κανένας από το πλήρωμα. Από τους πειρατές? Από τους πειρατές δεν ήταν πειρατές, είχαν ξεκινήσει τα παρατράγουδα με τους Χούτι τότε. Είχαν ξεκινήσει και βαράγανε τη Σαουδική Αραβία και οι Σαουδάραβες τους Χούτι και δεχτήκαμε επίθεση, ήταν δηλαδή στόχος εξ αρχής. Τώρα η βάρκα που ήρθε, γιατί δεν ήταν η συνηθισμένη βάρκα τότε, ήταν μεγάλη βάρκα, ήταν τουλάχιστον 12-14 μέτρα βάρκα. Ανατινάχτηκε. Για κάποιο λόγο, δεν ξέρω. Ναι. Ήτανε κακιά η ώρα. Η κακιά η ώρα, ναι, κάτι τέτοιο. Η πιο επικίνδυνη αποστολή ήταν 18-19, που η πειρατεία ναι μεν είχε κόψει λίγο αλλά κρατούσε ακόμα. Τότε θυμάμαι ένα περιστατικό κοντά στον κόλπο του Άντεν, το οποίο ανέβαινε την Ερυθρά. Εκεί η ομάδα κινητοποιήθηκε πολύ έγκαιρα. Υπήρξε ένα μικρό σκιφ. Σκιφ είναι ένα μικρό βαρκάκι πλαστικό πολυεστερικό για όσους δεν γνωρίζουν, το οποίο κινείται με μεγάλη ταχύτητα πάνω από 30-40 νότς. Τους βλέπετε λοιπόν Τους είδαμε να έρχονται, ανοίξαμε τις μάνικες με τα νερά, το οποίο δεν τους έδωσε κάτι, δεν τους εμπόδισε σε κάτι, δηλαδή συνέχισαν να έρχονται κατά πάνω μας. Έχουμε ήδη κάνει τις ανακοινώσεις ότι υπάρχουν φρουροί στο πλοίο
και ότι πλησιάζει ύποπτο σκάφος. Από εκεί και πέρα η ομάδα έχει αναπτυχθεί στα φτερά, έχει πάρει θέσεις, κάνουμε τη ρήψη φωτοβολίδος μετά από κάποια μέτρα. Στη συνέχεια η ομάδα θα δώσει μια φωτοβολίδα, μπορεί να χρειαστεί να κάνει και 2 φωτοβολίδες. Εμείς στη δεύτερη φωτοβολίδα που ρίξαμε, το σκυφάκι τότε ήταν που έκανε αναστροφή και έχει φύγει, δηλαδή έχει γυρίσει πίσω και έχει φύγει προς άλλη κατεύθυνση. Η μας έχει τύχει περιστατικό όπου αντιμετώπισε μια ομάδα μας, ήταν Ινδοί η συγκεκριμένη νομίζω, αντιμετώπισε επίθεση το 2019 και ήταν μάλιστα μία από τις χειρότερες επιθέσεις που είχαμε αντιμετωπίσει, γιατί μέχρι τότε και ακόμα τώρα, έτσι, οι όποιες προσεγγίσεις επιθέσεις με το που ρίξουν τα όπλα οι φρουροί μας ή και βάλουν στον αέρα 2-3 φορές, συνήθως ο επιτιθέμενος θα στρέψει, θα φύγει. Στο περιστατικό αυτό, για περίπου μισή ώρα κυνηγούσαν το πλοίο και οι δικοί μας ρίξανε συνολικά περίπου 150 σφαίρες. Ήταν ένα μεγάλο περιστατικό. Παρόλο που ήταν λοιπόν ξένοι, πήραμε συγχαρητήρια για την συμπεριφορά της ομάδος, το πόσο γρήγορα κινήθηκαν, το πόσο αποτελεσματικά κινήθηκαν και κατάφερε εξωτερώσουν την απειλή. Οι επαφές με πειρατές δεν είναι καθόλου σπάνιες. Στις περισσότερες περιπτώσεις βιντεοσκοπούνται κιόλας για να μπορούν να αποδείξουν οι φρουροί ότι πυροβόλησαν ενώ βρίσκονταν σε άμυνα. Τα βίντεο που θα δείτε δείχνουν ακριβώς τι συμβαίνει. Ένα γρήγορο σκάφος πειρατών λοιπόν πλησιάζει το πλοίο. Ο φρουρός κρύβεται. Μόλις το σκάφος πλησιάσει περισσότερο, αρχίζει και πυροβολεί. Το σκάφος προσεγγίζει τα πλαϊνά του πλοίου. Οι φρουροί δεν μπορούν προς το παρόν να δουν τους πειρατές. Φωνάζει ένας φρουρός. Το σκάφος των πειρατών εμφανίζεται στην πρίμη. Οι φρουροί ρίχνουν συνεχείς προειδοποιητικές βολές. Το πειρατικό σκάφος κάνει ελιγμούς. Την ίδια ώρα ο φρουρός εντοπίζει και άλλο πειρατικό πλοιάρι. Στην πλώρη ελληνόκτη του πλοίου, τάνκερ σε αυτό το βίντεο, πλησιάζει σκάφος Σομαλών πειρατών. Προσεγγίζει από το πλάι και οι πειρατές πετούν γάτζους για να ανερχηθούν στο πλοίο. Τα καταφέρνουν. Οι πειρατές ανεβαίνουν και αρχίζουν να τρέχουν προς τη γέφυρα. Στη γέφυρα άλλου πλοίου σε αυτό το βίντεο αντιλαμβάνονται ότι προσεγγίζει πειρατικό σκάφος. Αρχίζει να χτυπάει ο συναγερμός. Ο πλοίαρχος πάει μπροστά και κοιτάει με τα κιάλια. Την ίδια ώρα οι φρουροί φορούν τα λεξίσφαιρά τους και αρπάζουν τα όπλα τους. Η μάχη με τους πειρατές θα αρχίσει. Ακούγονται πυροβολισμοί. Είμαστε under attack, λέει ο πλοίαρχος στον ασύρματο την ώρα που οι πυροβολισμοί πέφτουν. Στη νέα πραγματικότητα των επιθέσεων των Χούθι με πυράβλους και ρουκέτες αυτή τη φορά, οι φρουροί τρέμουν την απειλή από τον ουρανό. Φύλακες άγγελοι των εμπορικών πλοίων, τα πρώτα πολεμικά σκάφη που ήδη έχουν φτάσει στην περιοχή. Βασικό μέρος της εκπαίδευσης των φρουρών είναι η διασφάλιση του πληρώματος μέσα στο περίφημο δωμάτιο πανικού. Είναι ένας θωρακισμένος χώρος μέσα στο πλοίο, όπου θα κλειδωθούν οι φρουροί αλλά και το πλήρωμα αν οι πειρατές τελικά ανέβουν στη γέφυρα. Εδώ βρισκόμαστε στο safe room, είναι το ασφαλές δωμάτιο το οποίο καλούνται να έρθουν άπαντες όλοι. Έχει γίνει ήδη προενημέρωση τις προηγούμενες ημέρες μέσω presentation για το τι θα αντιμετωπιστεί, με ποια σειρά θα κατεβούν, πώς θα γίνει η καταμέτρηση από τον γραμματικό του πλοίο και συνέχεια η ομάδα κατεβαίνει με τον καπετάνιο πάντα πίσω μου, να με έχει πάντα πλάτη και με το χέρι του ακουμπισμένο στον ώμο μου, ώστε να τον έχω μαζί μου και να κατεβούμε ασφαλές, και η ομάδα η δικιά μου η οποία θα κατέβει ο ένας μπροστά να καθαρίζει τον χώρο και ο δεύτερος κάθεται πίσω για να καλύπτει τα σημεία. Αν ανέβουν πάνω στο πλοίο, τι γίνεται μετά? Προσωπικά για μένα δεν υπάρχει αυτό το σενάριο. Εγώ το έχω βγάλει από το μυαλό μου ότι θα ανέβει κάποιος πάνω. Έχω πει ότι δεν θα αφήσω κανέναν ποτέ να ανέβει πάνω. Σε περίπτωση τέτοια όμως,
Οι κανόνες εμπλοκής λένε ότι πρέπει όλοι να ακολουθήσουμε μαζί με τον καπετάνιο τελευταίος, γιατί ο καπετάνιος μαζί με τον αξιωματικό γέφυρας και την υπόλοιπη ομάδα είμαστε τελευταίοι που θα κατέβουμε κάτω στο Citadel. Οπότε κατεβαίνουμε κι εμείς και από εκεί και πέρα περιμένουμε τη βοήθεια. Συγκεντρώνεστε και οι τελευταίοι εδώ πέρα μέσα. Είμαστε και οι τελευταίοι εδώ πέρα μέσα. Ασφαλίζεται η πόρτα. Υπάρχουν τροφές, όπως βλέπετε, τα νερά για 3 μέρες και ό,τι άλλο χρειάζεται. Φάρμακα, πυροσβεστήρες. Είναι στεγανό. Δεν ανοίγεται. Θα ανοιχτεί μόνο όταν γίνει επικοινωνία μέσω του δορυφορικού τηλέφωνου. Άρα έχουμε και το δορυφορικό τηλέφωνο. Που θα καλέσουμε τα QMTO και τις δυνάμεις στη θαλάσσια περιοχή. Ποια θα είναι η ναυτική δύναμη εκάστοτε. Μπορεί να είναι Ινδική, μπορεί να είναι το ελληνικό, η φεγάτα μας. Όποια δύναμη κι αν είναι, θα πρέπει να μιλήσουμε, να ανταλλάξουμε κάποιους κωδικούς και στη συνέχεια, εφόσον έρθει η φρεγάτα κοντά, στέλνει κάποιο ελικόπτερο να κάνει μια αναγνώριση, να δει αν υπάρχουν υπηρετές ακόμα ή αν συνεχίζουν να υπάρχουν κάποια υπηρετική δράση και στη συνέχεια επιχειρεί η ομάδα του πολεμικού ναυτικού της εκάστοτες πάντα χώρας, ώστε να έρθει να μας ανοίξει την πόρτα για να γίνει απελευθέρωση. Σε αυτόν εδώ πέρα το πολύ στενό χώρο, έτσι, που δεν βλέπω ούτε κρεβάτια υπάρχουν. Δεν υπάρχουν κρεβάτια. Ο καθένας πιάσει μια γωνία, θα βγάλει και τα ρούχα του, γιατί σε κάποιες μεγάλες αποστάσεις το πλοίο έχει ανάψει η μηχανή του, οπότε η θερμοκρασία φτάνει τους 50-60 βαθμούς. 50-60. Βράζει δηλαδή στην κυριολεξία, γιατί ακριβώς σε όλα τα σημεία δεξιά-αριστερά πίσω μας υπάρχει μηχανή. Και υπήρχε επικοινωνία με ασυρμάτωση δορυφορικά τηλέφωνα. Μπορούσε το πλήρωμα του πλοίου να ελέγξει την πορεία του πλοίου, γιατί ήταν συνήθως το τιμονάκι το λεγόμενο. Οπότε είχαμε διασφαλίσει, ας πούμε, ότι και το πλοίο θα πλέει με ασφάλεια για όσο διάστημα χρειάζεται και θα μπορούσαμε να καλέσουμε τα κοντινές πολεμικές μονάδες ή να ενημερώσουμε την εταιρεία του πλοίου και να στείλει βοήθεια. Στη ζωή των φρουρών των πλοίων οι δυσκολίες είναι πολλές. Σε άλλα πλοία οι συνθήκες είναι καλές, σε άλλα πολύ δύσκολες. Εκεί που η κατάσταση όμως είναι πάρα πολύ άσχημη, είναι στα πλοία πλωτές εξέδρες. Εκεί λοιπόν μένουν οι φρουροί όταν τελειώσει το ένα ταξίδι μέχρι να αρχίσει το επόμενο. Η άλλη μεγάλη δυσκολία αυτής της δουλειάς είναι οι μήνες που περνούν αυτοί οι άνθρωποι μακριά από τις οικογένειές τους. Γυναίκες, παιδιά, γονείς με ένα τηλέφωνο εδώ στην Ελλάδα αγωνιούν κάθε μέρα αν οι άνθρωποι τους πάνω στα πλοία είναι καλά. Εσύ τώρα με όλα αυτά τα ταξίδια έχεις γυρίσει όλες τις ωραίες χώρες εκεί πέρα στην Αφρική, έτσι? Ναι, τις έχω γυρίσει. Πού έχεις περάσει? Όλο το φάσμα του Ινδικού ωκεανού, όλο γύρω-γύρω το έχω γυρίσει όλο. Όλες. Και η Ιεμένη και Σομαλία. Παντού. Εκεί δεν μπορείς να βγεις έξω, μου λέγες πριν. Δηλαδή, Όχι. είναι το πλοίο αραγμένο να πας μια πόρτα. Όχι, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει για ποιο λόγο? Δεν υπάρχει γιατί πρώτον είσαι λευκός, έτσι θα σε καθαρίσουν. Δεν υπάρχει περίπτωση να βγεις έξω. Μετά έχεις τα όπλα. Δεν μπορείς να βγεις έξω λόγω του οπλισμού. Ξεκινάμε πάντα από εκεί, έτσι. Δεν υπάρχουν οι αρχές οι οποίες θα έρθουν στο πλοίο να υπογράψουν, να πάρουν τα όπλα στο φυλάκιό τους, όπως είναι σε προηγμένες χώρες, ας πούμε. Σε προηγμένες, συσσαγωγικά, έτσι. Πιο ήρεμες. Πιο ήρεμες, ναι. Δηλαδή, ας πούμε, στην Κένια ή στη Μοζαμβίκη έρχονται οι αρχές και σου παίρνουν τα όπλα, ας πούμε. Εκεί είναι στο χέρι του καπετάνιου να σε αφήσει να βγεις έξω. Αλλά η Ιεμένη που λέμε τώρα, που είναι και οι αντάρτες εκεί, οι οποίοι κάνουν όλη αυτή την επίθεση στα πλοία, ή η Σομαλία για παράδειγμα, βλέπεις μια κατάσταση στην ουσία που ποτέ δεν είναι υπό έλεγχο, έτσι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση να βγεις έξω εκεί πέρα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και καλά να είναι τα πράγματα, πάντα θα φοβάσαι, πάντα έχεις το φόβο εκεί. Είμαι χωρισμένος, έχω ένα μπιτσιρικά στον Πειραιά κάτω, ζει με τη μητέρα του και... Σε ρωτάω γιατί δεν είναι εύκολο να έχεις ένα παιδί πίσω και να κάνεις αυτή τη δουλειά, έτσι. Ναι, εντάξει, είναι δύσκολο, αλλά πιο δύσκολο είναι να κάθεσαι έξω και να μην μπορείς να του προσφέρεις τα απαιτούμενα. Οπότε προτιμάς να είσαι μέσα και να μην λείπεις στην οικογένειά σου κάτι, παρά να ζεις εσύ. Είναι ανάλογα το τι θέλει ο καθένας. Έτσι. Εγώ προτιμάω να είμαι στη θάλασσα και να μπορώ να κάνω κάποια πράγματα για την οικογένειά μου. Άλλοι. Πόσο χρόνο είναι το παιδί σου? Είναι 14. Άρα και έχετε συζητήσει
Ναι, και σου ξέρει. λέει μπαμπά τι γίνεται εκεί πέρα Ξέρει. και του εξηγείς. Φοβάται για σένα, ανησυχεί. Φοβάται, ναι, φυσικά φοβάται, αλλά εντάξει, τώρα είναι και στον κόσμο του. Τι να πει. Τι να κάνει. Και είναι και μια δουλειά που δεν έχει Χριστούγεννα, Πάσχα, αργίες, έτσι. Φαντάζομαι έχεις κάνει και γιορτές στη θάλασσα. Το θέμα είναι πόσες φορές έχω κάνει γιορτές έξω, όχι στη θάλασσα. Στη θάλασσα είμαι συνέχεια. Κάποτε η δουλειά του φρουρού, του μισθοφόρου αν προτιμάτε, ήταν μια χρυσοπληρωμένη εργασία. Στο πέρασμα των χρόνων οι αμοιβές έπεσαν δραματικά. Σήμερα όμως στην αγορά οι μισθοί ανεβαίνουν και πάλι, αφού οι αντάρτες Χούθη προκάλεσαν μια νέα σοβαρή απειλή. Η χρυσή εποχή για τους φρουρούς στα πλοία ποια ήταν? Και σε επίπεδο ζήτησης και σε οικονομικό επίπεδο για εκείνους. Ήταν τα πρώτα 3 βαριά 4 χρόνια. Δηλαδή από το 10 που ξεκίνησα να ασχολούμαι μέχρι το 13 ήταν καλές εποχές. Στη συνέχεια, όπως είπα, Όταν καλές εποχές, ποιες ήταν οι καλές εποχές. Από την πλευρά των αμοιβών, λοιπόν, ένας φρουρός ο οποίος τότε επέβαινε σε ένα πλοίο έπαιρνε την ημέρα περίπου $600. Κάποτε τα λεφτά ήταν πάρα πολύ καλά. Για πες για τις καλές εποχές. Οι καλές εποχές ήταν $380 την ημέρα. Τη μέρα. Ναι. Ανάλογα πόσους μήνες δουλεύει κανείς ή πόσες μέρες κάνει τον παραπλασιασμό. Δεν υπήρχαν μήνες τότε, υπήρχε μόνο τράνζιτα ήταν. Δηλαδή, σε έπαιρνε τηλέφωνο η εκάστοτε εταιρεία και σου λέγε αν θες να κάνεις ένα ταξίδι. Ένα πήγαινε, ας πούμε. Έπαιρνε ένα καράβι από Αίγυπτο, το πήγαινε Σρι Λάγκα, τελείωσε, έφυγε, πήγε σπίτι. 15 μέρες, 5.000. Ναι, τέλος. Τώρα, εντάξει, προσωπική μου άποψη είναι ότι και η δουλειά τότε ήταν λίγο υπερεκτιμημένη, ας πούμε. Εντάξει. Δηλαδή, 1000 φορές να υπήρχε μια ισορροπία από την αρχή που ξεκίνησε μέχρι και τώρα, παρά αυτό που γίνεται, γιατί τώρα τα λεφτά είναι πάρα πολύ λίγα. Για πες να Σε καταλάβω. σχέση. Ένας καλός αρχηγός θα φτάσει τα $2.500. Αξίζει οικονομικά τώρα? Οικονομικά αυτή τη στιγμή έχει πέσει λίγο, αλλά τα λεφτά είναι ικανοποιητικά και αξίζει. Δηλαδή, από το να δουλέψει κάποιο σε Ελλάδα ασφάλεια ή security για 500-600 ευρώ, θεωρώ ότι είναι το ίδιο ακριβώς. Φυσικά δεν είναι ίδιος ο κίνδυνος. Είναι σε μεγαλύτερο βαθμό επικίνδυνοτητας. Μέχρι που αρχίσαν να μπαίνουν πολλοί σε αυτή τη δουλειά, υπήρχαν καλά τα λεφτά, έτσι. Ακριβώς, ακριβώς. Τότε είχατε κάνει πάλι ένα ρεπορτάζ, εσείς συγκεκριμένα θυμάμαι, το οποίο προφανώς προκάλεσε μεγάλη εντύπωση σε διάφορους και επειδή ο Έλληνας είναι και λίγο μιμητικός, και όχι μόνο ο Έλληνας, γιατί δεν είναι δικό μας προνόμιο αυτό, μπήκανε πάρα πολύ στον χώρο της δουλειάς. Έριξα τις τιμές, δηλαδή. Οι οποίοι δεν ξέραν τι πουλάγανε. Και όταν δεν ξέρεις τι πουλάς, δεν το εξελογείς σωστά και δεν το πουλάς και σωστά. Οπότε, προκειμένου να πάρουν μια δουλειά, αρχίσαν να ρίχνουν τις τιμές, το οποίο οδήγησε σε μια ραγδαία πτώση των τιμών. Δηλαδή, από το 12 ως το 14-15 είχαμε χάσει περίπου το 50% της αρχικής αμοιβής η οποία υπήρχε και στη συνέχεια φτάσαμε στο 19 και 20 όπου οι αμοιβές ήταν πλέον το 1/20 από αυτό που ήταν στην αρχή. Ο Γιάννης Τσαντουλής ξεκίνησε από τις ειδικές δυνάμεις. Στην ανάγκη φύλαξης των πλοίων πριν από χρόνια είδε μια καλή επιχειρηματική ευκαιρία. Έφτιαξε λοιπόν μια εταιρεία φρουρών και άρχισε να εξυπηρετεί πλοία σε ολόκληρο τον κόσμο. Λοιπόν, Γιάννη, πώς ξεκίνησε όλο αυτό για σένα? Πώς έμπλεξες με αυτό που λέγεται φύλαξη πλοίων? Το 2009, όντας ακόμα στο στρατό ξηράς στις ειδικές δυνάμεις που ήμουν στέλεχος, έτυχε να γνωρίσω το γιο ενός φοπλιστή. Κάναμε παρέα τότε. Μου εξήγησε λοιπόν ότι είχε αρχίσει και είχε πρόβλημα η ναυτιλία με πειρατικές επιθέσεις, οι οποίες συνέβαιναν κυρίως στην περιοχή της Σομαλίας, όταν διέρχονταν τα πλοία από τα στενά του Μπάμπελ Μαντέμ. Ήταν κάτι λοιπόν το οποίο ήταν πολύ κοντά σε αυτό που έκανα εγώ έτσι κι αλλιώς. Ήμουνα στη θάλασσα, ήμουνα και βατραχάνθρωπος, με σκάφη κτλ. Οπότε άρχισα να ασχολούμαι σιγά σιγά να παρακολουθώ την εξέλιξη του φαινομένου και είδα ότι υπήρχε ένα κενό. Δεν μπορούσε να αντιμετωπιστεί το φαινόμενο αυτό, ούτε υπήρχε παρουσία πολεμικών τότε στην περιοχή, ούτε υπήρχε κάποιο άλλο μέτρο να εφαρμόσει ναυτιλία. Οπότε σκέφτηκα ότι θα μπορούσε ενδεχομένως το κενό αυτό να καλυφθεί μια εταιρεία που θα παρέχει υπηρεσίες φύλαξης πάνω στα πλοία. Υπήρχε όμως αυτή η τεχνογνωσία στην Ελλάδα τότε. Θέλω να πω, έχουμε πολύ αξία στελέχη σε ειδικές δυνάμεις και στους βατραχανθρώπους, αλλά οι άνθρωποι αυτοί είναι συνήθως για να καταλαμβάνουν πλοία, έτσι, Ακριβώς. όχι για να τα φυλάνε, για να τα φρουρούν. Η αλήθεια είναι ότι η δική μας οπτική ήταν η επίθεση. Έτσι. Αυτό όμως
αν έρθεις και σκεφτείς πώς λειτουργεί ένας επιτιθέμενος, προσπαθεί να βρει τα κενά στην άμυνα ενός στόχου. Έτσι. Ερχόμενος λοιπόν τώρα εγώ να εκτελέσω άμυνα ως αμυνόμενος, ήταν εύκολο για μένα να καταλάβω πού θα μου έρθει ο άλλος και θα μου μπει. Πού είναι τα κενά στην ασφάλεια του πλοίου. Οπότε αυτά πήγε τα έκλεισα, το θωράκισα. Εντάξει. Ήταν απλό για μας. Στην πορεία βεβαίως οι φρουροί πήραν όπλα, ρυθμίστηκε το καθεστώς με έναν τρόπο, επετράπη να υπάρχουν ένοπλοι φρουροί πάνω στα πλοία, γιατί και οι πειρατές από την άλλη απέκτησαν εκρηκτικά, άρχισαν να τεινάζουν πόρτες. Ακριβώς. Δηλαδή χόντρινε το πράγμα, έτσι. Ακριβώς. Η λύση εξ αρχής ήταν τα όπλα. Όταν έχεις να αντιμετωπίσεις κάποιον ένοπλο, δεν το αντιμετωπίζεις με ένα πλέγμα απλώς, έτσι. Απλά κερδίζεις χρόνο. Βλέποντας λοιπόν οι οργανισμοί, διάφορες σημαίες των πλοίων, γιατί το πλοίο πρέπει να συμμορφώνεται με τη σημαία που φέρει, έτσι. Βλέποντας λοιπόν οι σημαίες ότι υπήρξε όντως ένα escalation του φαινομένου, μια κλιμάκωση η οποία είχε σαν αποτέλεσμα πολλά πλοία να συλληφθούν, πολλές εκατομμύρια δολαρίων ή λίτρων να δοθούν, προχώρησαν λοιπόν και απελευθέρωσαν την παρουσία οπλισμού πάνω σε πλοία. Υπό προϋποθέσεις βέβαια, εντάξει, δηλαδή η παρουσία των όπλων πάνω σε ένα πλοίο διέπεται από πολλούς κανόνες, οργανισμούς, είμαστε αναγκασμένοι να συμμορφωνόμαστε με πολλά και διάφορα πράγματα. Δηλαδή, μόνο και μόνο πηγαίνω σε μια χώρα για να βγάλω εγώ το όπλο, πρέπει να έχω πόσες άδειες, είτε για να μπει είτε για να βγει το όπλο. Ναι. Εντάξει. Όλα αυτά λοιπόν απελευθερώθηκαν περίπου τα αρχές με μέσα του 12 και από εκεί ξεκίνησε να υπάρχει ένοπλη ομάδα πάνω στα πλοία, οπότε και πλέον το φαινόμενο άρχισε να μπαίνει σιγά σιγά σε μια καταστολή. Τώρα πλέον υπάρχουν πύραυλοι, drones. Έχουν αλλάξει το πρόσωπο τελευταία. Υπάρχουν, όπως ακούτε και στις ειδήσεις, τα drones. Υπάρχουν οι πύραυλοι. Υπάρχουν τα βαρκάκια που στέλνουν, τα οποία έχουν εκρηκτικά πάνω, που τα πετάνε όπως τα drones, χωρίς μία πατρωμένα λέγονται. Το στέλνει και χτυπάει όποιο στόχο και αν διαλέξει. Έχουν διαφοροποιηθεί οι καταστάσεις. Εγώ πιστεύω ότι μέχρι στιγμής δεν έχει επιληθεί κάποιος. Έχουν γίνει χτυπήματα. Τώρα στη συνέχεια δεν ξέρω πώς θα... Αλλά για να πω ότι θα σταματήσω θα πρέπει να δω κάτι χοντρό, δηλαδή, και να με σταματήσει αυτό. Να πω ότι μήπως εδώ τελειώνει η ζωή μου, μήπως πρέπει να το αφήσω. Ένα σημάδι. Δηλαδή ένα σημάδι ώστε να με συγκλονίσει τόσο πολύ και να πω ότι τέλος δεν το ξανακάνω. Αυτό που συμβαίνει τώρα, έχει αρχίσει να ανοίγει πάλι την αγορά τη δική σας, ή το γεγονός ότι μιλάμε για πυράβλους στην ουσία δεν οδηγεί και σε φρουρούς πάνω στο πλοίο, γιατί δεν μπορεί να λυθεί το πρόβλημα έτσι? Ναι. Κοιτάξτε, πέρσι τον Δεκέμβριο η περιοχή που συνέβαιναν τα χτυπήματα αποχαρακτηρίστηκε από high risk area. Ήταν μια απόφαση του ΕΕΜΟΥ η οποία πάρθηκε το Δεκέμβρη πέρσι. Δεν σημαίνει ότι η απειλή είχε εξαλειφθεί. Έτσι, απλά ήταν μια απόφαση η οποία πάρθηκε από τον ΑΕΜΟΥ βάσει του γεγονός ότι δεν υπήρχαν πολλές προσεγγίσεις και χτυπήματα. Ναι. Στη συνέχεια λοιπόν είδαμε ότι το τελευταίο ένα μήνα του 2023, το Δεκέμβριο δηλαδή, άρχισαν να εξελίσσεται το φαινόμενο στην Ιεμένη με τους Χούθις. Σαν συνέπεια της διαμάχης που υπάρχει μεταξύ Ισραήλ και Χαμάς. Εκεί λοιπόν δόθηκε ευκαιρία στους πειρατές να ξαναβγούν πάλι έξω. Γιατί οι όποιες πολεμικές μονάδες περιπολούσαν στην περιοχή του Ινδικού ωκεανού τραβήθηκαν σχεδόν όλες μέσα στην Ερυθρά θάλασσα, προκειμένου να συνδράμουν στην ασφάλεια της ναυτιλίας, με αποτέλεσμα να βρεθεί ουσιαστικά ο Ινδικός ωκεανός χωρίς παρουσία πολεμικών, και επιπλέον ήταν πολλές ναυτιλιακές οι οποίες είχαν επιλέξει από πέρσι που είχε αποχαρακτηρίσει την περιοχή να μην αναπτύσσουν πλέον φρουρούς πάνω στα πλοία τους. Είχαν λοιπόν οι πειρατές ένα παράθυρο ευκαιρίας πάλι. Ξαναβρήκαν την ευκαιρία. Ακριβώς.